Χαίρετε. Το ψυγείο ή ο ψυγειοκαταψύχτης, για λόγους απλοποίησης θα το λέω ψυγείο, είναι σίγουρα μια απαραίτητη συσκευή για ένα νοικοκυριό. Ενεργειακά η διαφορά της από τις υπόλοιπες συσκευές, ιδιαίτερα τις λεγόμενες λευκές, είναι το ότι λειτουργεί συνέχεια όλο το 24ωρο. Με το ενεργειακό περιβάλλον όπως τείνει να διαμορφωθεί, η ενέργεια τη νύχτα θα είναι η ακριβότερη και την ημέρα η φθηνότερη, με το ενδεχόμενο μάλιστα κάποιες φορές να φτάνει ακόμα και στο 0. Η πιο δαπανηρή συσκευή σε ενέργεια κατά τη διάρκεια της νύχτας είναι το ψυγείο. Γι' αυτό η κατανάλωσή του είναι κάτι που πρέπει να μας απασχολεί. Έτσι, το πρώτο που θα ήθελα από ένα ψυγείο είναι χαμηλή κατανάλωση. Χαμηλή κατανάλωση χωρίς εκτόσεις στη διατήρηση των τροφίμων σημαίνει υψηλή ενεργειακή κλάση. Κάθε ψυγείο, όπως και κάθε λευκή συσκευή, συνοδεύεται από ένα ενεργειακό πιστοποιητικό. Αυτό αναφέρει την ενεργειακή του κλάση. Η ενεργειακή διαβάθμιση έχει αλλάξει. Τώρα χαρακτηρίζεται από τα λατινικά γράμματα A έως G. Παλιότερα, ένα ψυγείο κορυφαίας ενεργειακής κλάσης χαρακτηριζόταν με A και 3 συν, ενώ ένα μέτριο με A. Σήμερα, με το γράμμα A, χαρακτηρίζεται ένα κορυφαίο ενεργειακά ψυγείο, προκαλώντας μια σύγχυση στους καταναλωτές, μην μπορώντας να συγκρίνουν την παλιά του συσκευή με την καινούργια. Ένα σημερινό ψυγείο κλάσης A είναι όχι μόνο πολύ καλύτερο από ένα παλαιό κλάσης A, αλλά είναι με διαφορά πολύ καλύτερο ακόμα και από ένα παλαιότερο κλάσης A με 3 συν. Αν θέλετε να συγκρίνετε το παλιό σας ψυγείο με κάποιο καινούριο, διαβάστε στο πιστοποιητικό την ετήσια κατανάλωση σε κιλοβατώρες. Αυτός είναι ο απλούστερος και καλύτερος τρόπος για να μορφώσετε μια εικόνα για την κατανάλωση. Ένα ψυγείο 10 έως 15 ετών καταναλώνει περίπου 550 κιλοβατώρες έως 1900 κιλοβατώρες ανά έτος. Ένα καλό ενεργειακό ψυγείο σήμερα δαπανά κάτω από 150 κιλοβατώρες ανά έτος. Η διαφορά είναι τεράστια και αυτό συμβαίνει και λόγω διαφοράς τεχνολογίας και λόγω φθοράς της παλιάς συσκευής. Για να πετύχει ένα ψυγείο υψηλή ενεργειακή απόδοση, πρέπει να διαθέτει μεγάλο και αποδοτικό συμπυκνωτή. Πρόκειται για το στοιχείο έξω από το θάλαμο του ψυγείου που θερμαίνεται όταν λειτουργεί ο συμπιεστής. Πρέπει να διαθέτει μεγάλο και αποδοτικό εξατμιστή. Πρόκειται για το αντίστοιχο εσωτερικό στοιχείο που προκαλεί ψύχος. Ανεμιστήρες και στα δύο στοιχεία για καλύτερη απαγωγή θερμότητας, αποδοτικό συμπιεστή και αποτελεσματικές μονώσεις για μικρότερη απώλεια ψύχους από τους θαλάμους. Θα πρέπει να διαθέτει επίσης φαρδιά λάστιχα στις πόρτες για καλύτερη στεγανοποίηση, αλλά και καλύτερη θερμική μόνωση. Κατά τη γνώμη μου, θα πρέπει να αφήνει χώρο τουλάχιστον 4 εκατοστών από το έδαφος για καλό αερισμό του συμπυκνωτή. Η απόψυξη πρέπει να γίνεται όπως τα κλιματιστικά, με βαλβίδα αναστροφής και όχι με αντίσταση. Η αντίσταση καταναλώνει 3 έως 4 φορές περισσότερη ενέργεια και επιπλέον η αναστροφή μπορεί να δροσίσει το συμπυκνωτή κατά τη διάρκεια της απόψυξης, συμβάλλοντας διπλά στην εξοικονόμηση ενέργειας. Ανέφερα τα κλιματιστικά διότι τόσο αυτά όσο και τα ψυγεία είναι αντλίες θερμότητας. Ναι, για όσους δεν το γνωρίζουν, το ψυγείο είναι μια αντλία θερμότητας. Δεν παράγει κρύο, αλλά αντλεί τη θερμότητα μέσα από το θάλαμο και την βγάζει εκτός. Συνεχίζοντας, θα ήθελα το ψυγείο να έχει πρόβλεψη και για το νυχτερινό τιμολόγιο. Αυτό θα μπορούσε να επιτευχθεί με τη βοήθεια ενός χρονοδιακόπτη, κάνοντας τον καταψύχτη να λειτουργεί σαν δοχείο αδράνειας. Την ημέρα που η τιμή ρεύματος είναι χαμηλή, η κατάψυξη να κατεβαίνει μέχρι και τους μείον 28 βαθμούς Κελσίου ή και περισσότερο, ενώ τη νύχτα να επιτρέπει την άνοδο θερμοκρασίας μέχρι τους μείον 18 βαθμούς Κελσίου. Δηλαδή, φανταστείτε ένα ψυγείο που την ημέρα καταναλώνει ρεύμα που δεν στοιχίζει τίποτα και το βράδυ να καταναλώνει ρεύμα αξίας μέχρι και μόλις 6 ευρώ για έναν ολόκληρο χρόνο. Καλό! Ακόμα καλύτερα θα ήταν αν το ψυγείο δεχόταν εξωτερική εντολή για τις μεταβολές αυτές, εκμεταλλευόμενος τις συγκυριακές πτώσεις τιμών που ενδεχομένως προκύπτουν από τα πορτοκαλί τιμολόγια. Και αν δεν το κάνω τελείως λύσα, καλό θα ήταν ο κατασκευαστής να επιτρέπει στον χρήστη μερικές τροποποιήσεις στον κώδικα, μέσα σε κάποια πλαίσια ασφαλείας, για να προσδιορίζονται με μεγαλύτερη ακρίβεια το πότε θα γίνεται απόψυξη και οι αλλαγές θερμοκρασίας. Δυστυχώς, για τον θάλαμο συντήρησης δεν μπορεί να εφαρμοστεί κάτι αντίστοιχο. Για μέγιστη διατήρηση των τροφίμων, η θερμοκρασία πρέπει να βρίσκεται σε μια στενή ζώνη ανάμεσα στους 2 με 3 βαθμούς Κελσίου. Πιο χαμηλά τα τρόφιμα παγώνουν και καταστρέφονται και πιο ψηλά μειώνεται η διάρκεια τους.
Κάποια ψυγεία έχουν φίλτρο στο θάλαμο συντήρησης για καλύτερη διατήρηση των τροφίμων. Δεν είμαι σίγουρος πως είναι αποτελεσματικό. Επιπλέον, χρειάζεται αντικατάσταση μετά από ένα διάστημα και δεν είμαι σίγουρος αν στην πραγματικότητα κάποιος έχει αλλάξει ποτέ αυτό το φίλτρο. Για την τεχνολογία inverter που την έχω δει σε ψυγεία της LG αλλά και άλλων κατασκευαστών, θα έλεγα πως χρησιμοποιείται περισσότερο για λόγους marketing. Δεν προσφέρει στην οικονομία ρεύματος, ωστόσο προσφέρει κάποια άλλα πλεονεκτήματα. Ένα είναι η σταθερή ψήξη και ένα άλλο η απουσία υψηλού ρεύματος εκκίνησης του συμπιεστή, που σε ένα συμβατικό ψυγείο μπορεί να φτάσει το 1500% του ρεύματος λειτουργίας του. Το συγκεκριμένο χαρακτηριστικό του inverter συμπιεστή είναι πολύ καλό για τα αυτόνομα συστήματα όταν θέλουμε να προστατεύσουμε το υβριδικό inverter του συστήματός μας από υψηλές και ξαφνικές αιχμές ρεύματος. Οι χώροι είναι ένα ακόμα χαρακτηριστικό που μας ενδιαφέρει όλους. Η Whirlpool κάνει πολύ καλή δουλειά στους χώρους αλλά και στην εργονομία. Μια λεπτομέρεια που μου άρεσε ήταν ο ειδικός χώρος στην πόρτα του καταψύχτη για κατεψυγμένη πίτσα και παγωτά χωνάκι. Παρουσιάζουν μικροελαττώματα κάποιες φορές, όμως η διαχείριση χώρων είναι αυτό που τα κάνει να τα προτιμούν. Ας πούμε κάποια πράγματα για τα συρτάρια. Όλα τα ψυγεία έχουν πια συρτάρι λαχανικών. Κάποια έχουν και συρτάρι κρεατικών. Αυτά τα δύο είδη τροφίμων απαιτούν διαφορετικές συνθήκες υγρασίας. Αν είστε vegan, ασφαλώς δεν χρειάζεστε συρτάρι κρεατικών. Ωστόσο, μπορείτε να αλλάξετε τη χρήση του ή να το αφαιρέσετε τελείως. Το ότι μια εταιρεία είναι μεγάλη δεν σημαίνει πως δεν κάνει απίστευτα λάθη. Ένα παράδειγμα είναι αυτό το συρτάρι. Οι αδικαιολόγητες προεξοχές του το εμποδίζουν να αφαιρεθεί. Αυτό κάνει τον καθαρισμό του συρταριού αλλά και των τοιχωμάτων γύρω του έναν άθλο. Συν το ότι δεν μπορείς να το βγάλεις για να επιλέξεις με την ησυχία σου τα λαχανικά που χρειάζεσαι, προκειμένου να μην κρατάς την πόρτα του ψυγείου ανοιχτή. Είναι μια πρακτική που συνηθίζεται. Τα ράφια του ψυγείου είναι πλέον σε όλα υποχρεωτικά γυάλινα για λόγους υγιεινής, αφού δεν επιτρέπουν τη διαρροή υγρών από το ένα ράφι στο άλλο, όπως οι σχάρες. Το γυαλί είναι ιδανικό υλικό αφού διευκολύνει στο μέγιστο τη διάχυση του φωτός μέσα στο θάλαμο. Ο καταψύχτης συνήθως έχει συρτάρια, αλλά κάποιες φορές βάζουν ενδιάμεσα σχάρες, αφού αν αφαιρεθούν τα συρτάρια, μπορούν να προσφέρουν κάποια μικρή εξοικονόμηση χώρου, θυσιάζοντας κάπως την εργονομία των συρταριών. Αυτό το ψυγείο είναι αυτή τη στιγμή το πιο ενεργειακά αποδοτικό στον κόσμο, με κατανάλωση μόλις 88 κιλοβατόρες το χρόνο. Αυτή είναι απίστευτη επίδοση, όταν τα περισσότερα ψυγεία της ίδιας ενεργειακής κατηγορίας καταναλώνουν γύρω στις 120 κιλοβατόρες το χρόνο, που και αυτή δεν είναι καθόλου άσχημη επίδοση. Και τώρα θα σας δείξω και το μεγάλο του ελάττωμα. Ο αερισμός γίνεται από το πλάι. Πόσες κουζίνες επιτρέπουν σε ένα ψυγείο να αναπνέει από το πλάι? Προσωπικά δεν γνωρίζω κάποια μοντέρνα κουζίνα που να το κάνει. Αν δεν αναπνέει ο συμπυκνωτής, αυτές οι υπέροχες ενεργειακές επιδόσεις πάνε περίπατο, ο συμπιεστής λειτουργεί περισσότερο, θερμαίνεται περισσότερο και φτύρεται περισσότερο. Ουδής κατασκευαστής δεν πρέπει να θεωρεί τον αερισμό εφικτό από το πλάι. Ένα ψυγείο πάντα δέχεται αέρα από κάτω και μπροστά και τον αποβάλλει πίσω του και πάνω. Για τη ρύθμιση των θερμοκρασιών του ψυγείου θα πρέπει να γίνεται χωρίς να ανοίξει η πόρτα του. Είναι παράλογο να χρειάζεται να ανοίξει την πόρτα για να ρυθμίσει τη θερμοκρασία. Θα πρέπει να υπάρχει πίνακας ελέγχου πάνω στην πόρτα, κάποιες φορές τον βάζουν και πάνω από την πόρτα ή και ανάμεσα στις δύο πόρτες. Όλες οι λύσεις έχουν τα πλεονεκτήματά τους. Στην πρώτη περίπτωση, ο πίνακας ελέγχου βρίσκεται σε εργονομική θέση, ενώ στη δεύτερη δεν υπάρχουν κινούμενα καλώδια και δεν απαιτείται επαναδρομολόγηση των καλωδίων σε περίπτωση αλλαγής της πλευράς που ανοίγει η πόρτα. Σε κάθε περίπτωση, παράλληλα, πρέπει να υπάρχει και σύνδεση με smartphone που απογειώνει την διεπαφή με τον χρήστη. Αναφερόμενος προηγουμένως στο άνοιγμα της πόρτας, θυμάμαι ένα ψυγείο της Sharp που άνοιγαν οι πόρτες του και από τις δύο πλευρές, ανά πάσα στιγμή, χωρίς καμία μετατροπή. Ωραία πατέντα? Ωραία, διότι όταν αγοράζεις ένα ψυγείο, σε βολεύει να το ανοίγεις αριστερά ή δεξιά. Σπάνια αυτό είναι αδιάφορο για τον χρήστη. Όλες οι εταιρείες τώρα πια σου δίνουν τη δυνατότητα να αλλάξεις πλευρά ανοίγματος, αλλά συνήθως απαιτεί να το κάνει ειδικό συνεργείο για να μην χαθεί η εγγύηση και με πρόσθετη αμοιβή. Επιπλέον, αν το ψυγείο βρίσκεται σε κεντρικό σημείο της κουζίνας, το άνοιγμα και από τις δύο πλευρές το κάνει πιο βολικό. Μιλήσαμε για το άνοιγμα της πόρτας, τώρα θα μιλήσουμε και για το κλείσιμο. Ιδανικά, η πόρτα ενός ψυγείου πρέπει να κλείνει εντελώς και από μόνη της από οποιαδήποτε γωνία ανοίγματος,
εκτός από τις 90 μοίρες. Εκεί θα πρέπει να μένει ανοιχτό, επιτρέποντας τη μαζική φόρτωση και εκφόρτωση τροφίμων, χωρίς τη διακοπή από το κλείσιμο της πόρτας. Για το εσωτερικό φωτισμό, η τάση που κυριαρχεί στην αγορά είναι ο φωτισμός LED. Οι λάμπες πυράκτωσης αποσύρονται σιγά-σιγά, περισσότερο για λόγους marketing. Η κατανάλωσή τους δεν είναι πρόβλημα, παρά το ότι είναι πολλαπλάσια, δαπανούν αμιληταία ενέργεια, αφού πρόκειται για λάμπες χαμηλής ισχύως που ανάβουν για ελάχιστο διάστημα. Προσωπικά θα προτιμούσα κρυφό φωτισμό από οπτική ή πλευρικής λάμψης, περιμετρικά του θάλαμου, για καλύτερη διάχυση του φωτός. Θα μπορούσε να φωτίζεται και ο καταψύχτης με τον ίδιο τρόπο, ενώ και στις δύο περιπτώσεις η πηγή φωτισμού μπορεί να είναι και πάλι LED, χωρίς όμως να βρίσκεται μέσα σε ακραίο ψύχος. Μια ωραία πινελιά θα ήταν ο κρυφός φωτισμός να γίνεται κόκκινος όταν η πόρτα παραμένει ανοιχτή για μεγάλο διάστημα, συνοδευόμενη βέβαια πάντοτε από ηχητική προειδοποίηση. Ο θόρυβος είναι και αυτό κάτι πολύ σημαντικό, ανάλογα βέβαια και με την θέση του ψυγείου στο χώρο. Έχουν θεσπιστεί κλάσεις και για τον θόρυβο, σε 4 διαδοχικά επίπεδα. A, B, C και D, με το A το πιο αθόρυβο. Γενικότερα, αν ο θόρυβος βρίσκεται κάτω από τα 35 δεσιμπέλ, δεν θεωρείται ενοχλητικός. Ωστόσο, υπάρχουν και ψυγεία με 29 δεσιμπέλ. Ο θόρυβος εξαρτάται από την ποιότητα του συμπιεστή, την ποιότητα των αντικατασμικών βάσεών του, την ποιότητα του εσωτερικού ανεμιστήρα και του εξωτερικού, αν υπάρχει. Ο θόρυβος μπορεί να προκληθεί σε ορισμένα ψυγεία και από την απόψυξη, με ένα βραχή και δυνατό κρότο, που συμβαίνει καμιά φορά όταν σπάει ο πάγος από το στοιχείο. Όπως και να έχει, όσο χαμηλότερος ο θόρυβος, τόσο καλύτερα. Για τις λαβές της πόρτας προτιμώ να είναι χωνευτές. Είναι αισθητικά καλύτερες, δεν περισσεύουν αυξάνοντας τον κίνδυνο για τραυματισμό και η βίδε στήριξης των εξωτερικών λαβών είναι ένα προβληματικό στοιχείο από πολλές απόψεις. Λογοθήκη. Διαθέτουν όλα τα ψυγεία. Προσωπικά θα προτιμούσα να υπάρχει ένα απλό συστηματάκι που να γυρίζει τα αυγά μια φορά την εβδομάδα ή και συχνότερα, για να διατηρούνται περισσότερο. Η βαρύτητα δυστυχώς επιδρά αρνητικά στον κορκό των αυγών. Παγάκια. Επίσης παράγουν όλα τα ψυγεία. Στοιχειωδώς, όλα τα ψυγεία θα πρέπει να έχουν 2 παγοκίστες. Όταν αδειάσει η μία, να υπάρχει η άλλη έτοιμη. Ιδανικά θα πρέπει να συρταρώνουν στο δικό τους μέρος, ανεξάρτητα από τα υπόλοιπα συρτάρια του καταψύχτη. Υπάρχουν και ψυγεία που παράγουν παγάκια πιο αυτοματοποιημένα. Υποθέτω πως προορίζονται για αυτούς που κάνουν μεγάλη κατανάλωση σε πάγο. Το κρύο νερό που προσφέρουν κάποια ψυγεία στην πρόσωψή τους μου προκαλεί ανάμεικτα συναισθήματα. Ενώ είναι βολικό να βάζεις κρύο νερό χωρίς να ανοίγεις την πόρτα του ψυγείου, ο μηχανισμός ενδέχεται να αφήνει μέρος της ψήξης να διαρρεύσει, επιβαρύνοντας την κατανάλωση ενέργειας. Επίσης, το νερό παίρνει τη θερμοκρασία της συντήρησης, που είναι πολύ χαμηλή. Προσωπικά προτιμώ το νερό γύρω στους 14 βαθμούς Κελσίου. Ένας τρόπος είναι να το βάζεις μισό-μισό. Εγώ επίλεξα να εγκαταστήσω έναν ηλεκτρονικό θερμοστάτη σε ένα μικρό ψυγείο που το κρατά σε αυτή τη θερμοκρασία. Όμως δεν το έχω μόνο για το νερό. Στο ίδιο ψυγείο βάζω τις μπανάνες που στο κανονικό ψυγείο θα μαύριζαν και το ελαιόλαδο για να μην τα γιάσει. Επίσης βάζω και άλλα τρόφιμα που διατηρούνται και εκτός ψυγείου για εξοικονόμηση χώρων από αλλού. Αυτά είχα να πω για αυτή την απαραίτητη συσκευή για όλα τα νοικοκυριά. Εσείς τι ψυγείο έχετε? Σκεφτόσαστε να το αλλάξετε και με ποια κριτήρια? Αν θέλετε να το μοιραστείτε ή έχετε να προσθέσετε κάτι, παρακαλώ στα σχόλια. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση.